Πάρη, τι γίνεται, καλησπέρα. Καλησπέρα Κώστα μου, μια χαρά εσύ. Ανάστατοι όλοι είμαστε. Για ποιο λόγο ρε Κώστα, του τράβωσε το ματσάκι χθες για ένα γκολ και βγήκε το απογευματινό το over που δώσε. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε. Ένα-ένα η Καραμπάχ την έπαιξε και τις ακύρωσαν και γκολ. Κάποια στιγμή έγινε 2-1 και... Ρε Κώστα, είναι δυνατόν. Και πανηγύριζα εγώ στον άρα, γι' αυτό και φυσικά δεν έγινε μετά. Το μίλησα, είπαμε το. Μπορούσαμε να χάσουμε. Μα είναι δυνατόν. Λέει 2-1, πανηγυρίζω εγώ, όλο το έβαλε, λέω ανατροπή η Καραμπάχ και το ακύρωσε μετά. Νομίζω ότι πρέπει να βρούμε λίγο το διαιτητή. Να το πούμε δύο κουβέντες. Δεν ξέρω αν είχε VAR σε αυτή τη φάση. Νομίζω δεν έχει. Δεν έχει, όχι, δεν έχει, δεν έχει. Αλλά τι να κάνουμε. Το απόγευμα πάντως όντως η Μακάμπι Χάιφα μετά τα 4-0 στο Γιώργος Καρισκάκης κέρδισε 4-0 και τώρα Πόλωνα Λεμεσού. Οπότε ο Ενερών δεν είναι τόσο τυχαία ομάδα ή τόσο αδύνατη ομάδα. Και όπως όλα δείχνουν, αν περάσει ο Ολυμπιακός, σήμερα έχει και το πρώτο του δικό του ραντεβού την Σλόβα Μπρατισλάβα. Ο πιθανότερος αντίπαλος στα play-off του Europa League θα είναι ο Απόλλωνας Λεμεσού και όχι η Μακάμπι Χάιφα, δηλαδή να μην την αφήσει στο δρόμο του. Πάει αυτό, ένα το κρατούμενο. Ο Παναθηναϊκός επίσης παίζει στην Πράγα με τη Σλάβια. Αρκετή κουβέντα για την επιστροφή του και πάλι στην Ευρώπη, όπως και ο Άρης, ο οποίος παίζει στο Τελ Αβίβ με τη Μακάμπι. Αυτές είναι οι τρεις ευρωπαϊκές μάχες. Θα σταθούμε στη μία από τις τρεις διάρκεια της μας εκπομπής. Βάσει της εικόνας την οποία παρουσίασε ο Άρης κόντρα στην Γκόμελ, σε αυτή τη λογική θα πάμε για πλεονέκτες και μη. Καταρχήν για τους μη πλεονέκτες στο goal-goal με απόδοση 1.93, δηλαδή να σκοράρει και ο Άρης αλλά και η Μακάμπι Τελ Αβίβ του Βλάταν Ίβιτς σε αυτό το σημερινό τους παιχνίδι, το οποίο είναι στο Τελ Αβίβ και θα υπάρχει και ζωντανή μετάδοση φυσικά από τον Λίμπερο 107,4. Και επίσης για τους πλεονέκτες, επειδή το over δίνεται στο 2.25, ο Άρης ο οποίος έφερε 2 over και στα παιχνίδια με την Γκόμελ, αλλά 2 over goal-goal, 2,5, ναι. 2 over 2,5 goal-goal, να πούμε ότι αυτή είναι και η επιλογή για τους πλεονέκτες με απόδοση 2.55. Δηλαδή να σκοράρουν και οι δύο ομάδες, και ο Άρης και η Μακάμπι, μακάρι να κερδίσει και ο Άρης, αλλά να δεχτεί και γκολ και έτσι να πέσει με προβάδισμα πρόκριση την επόμενη εβδομάδα στη Θεσσαλονίκη στο δεύτερο του παιχνίδι στο Κλεάνης Βικελίδη κόντρα στη Μακάμπι Τελ Αβίβ. Όσον αφορά τα παιχνίδια του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού, θα τα συζητήσουμε το απόγευμα με την Άννα, τον Στέργιο και τον Νίκο, καθώς θα πλησιάζει και η σέντρα της και με κάνει βέβαια τρομερή εντύπωση πως ο Ολυμπιακός, ο οποίος προέρχεται κάτι παραπάνω από μια εβδομάδα πριν στο Γιώργος Καρισκάκης, από ήταν με 4-0 από τη Μακάμπι Χάιφα, μπορεί να μεταμορφωθεί τόσο πολύ, εκτός αν είναι τόσο αδύναμος αντίπαλος Σλόβαν Μπρατισλάβα, που επίσης προέρχεται από τα προκριματικά του UEFA Champions League και δίνεται σε απόδοση πλέον το 1.53. Πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, πάρε, ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε και το απόγευμα. Θα σε ακούσουμε. Αύριο και το απόγευμα, ναι. Ναι, ναι, να σε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.